Η ακτογραμμή της Χαλκιδικής είναι ένας πλούσιος ψαρότοπος. Έχοντας δει το κοπάδι από μακριά, η πρώτη μου σκέψη είναι να μην τρομάξω τα ψάρια. Η επόμενη κίνηση να ξεοπλίσω τα 2 14 λάστιχα και να αφήσω μόνο το ένα, ώστε η βολή να είναι αδύναμη και να μην τρομάξει το κοπάδι. Μόλις χτυπήσω το πρώτο λαβράκι, αφήνω το ψάρι να κολυμπά ελεύθερα με το κοπάδι. Μετά με αστραπιές κινήσεις ξαναοπλίζω πάλι στη πρώτη σκάλα και ξεκινάω ένα σύντομο καρτέρι. Τα ψάρια είναι εκεί και η διπλοβολή δεν θα αργήσει. Οι επόμενες εικόνες: μπερδεμένα σκοινιά με μουλινέ και 3 λαβράκια. Θα προσπαθήσω να ξαναοπλίσω, αλλά δεν θα καταφέρω να κρατήσω άλλο τα ψάρια στην περιοχή. Κάποια στιγμή θα συναντήσω πολλά μικρόψαρα σε ένα ξενέρι. Εκεί θα κάνω μερικά καρτέρια, περιμένοντας το όνειρο. Προς στιγμή σκέφτηκα να αλλάξω τόπο, αλλά το ένστικτό μου έλεγε να μείνω εκεί. Μετά από λίγη ώρα τα μικρόψαρα κάνουν μια συγχρονισμένη απότομη κίνηση προς τα κάτω και είπα μέσα μου, έρχεται. Μένω συγκεντρωμένος και περιμένω την κατάλληλη στιγμή. Θα κάνω μια μακρινή βολή γύρω στα 7 μέτρα, σημαδεύοντας το κεφάλι, αλλά λόγω της απόστασης η βέργα θα βρει το ψάρι στο τελείωμα της ουράς. Εκεί θα σταθώ πολύ τυχερός, γιατί η βέργα θα καταφέρει να σπάσει τη σπονδυλική στήλη της ουράς και το ψάρι φαντάζει πλέον ανήμπορο να ξεφύγει. Τελευταίες σπασμωδικές κινήσεις για να έρθει στα χέρια μου και όλα τελειώνουν εκεί. Στον επόμενο κάβο θα κάνω κάποια αναγνωριστικά πλαναρίσματα. Εκεί κάποια στιγμή μια καφέ ουρά θα προδώσει την παρουσία της. Χωρίς να σκεφτώ πολλά θα ανέβω στην επιφάνεια να χαλαρώσω και να ξεκινήσω μια βουτιά, ελπίζοντας για το ψάρι. Το ψάρι ήταν εκεί. Το ψάρι θα μου δώσει την ευκαιρία να κάνω μια εύκολη βολή. Η επόμενη κίνηση είναι να τραβήξω το μουλινέ όσο πιο γρήγορα μπορώ, για να μην δώσω περιθώρια αντίδραση στο ψάρι για ύπουλα βραχώματα. Όλα γίναν έτσι όπως τα είχα σκεφτεί. Μία αρσενικιά στήρα πλέον είναι στα χέρια μου. Εδώ θα συρθώ πάνω σε ένα τεράστιο βράχο.
προσπαθώντας να σβήσω τον όγκο του κορμιού μου, με αποτέλεσμα να με πλησιάσει μία τσιπούρα χωρίς να με αντιληφθεί. Έτσι θα έχω όλο το χρόνο για μία μακρινή βολή. Παρόλο τα 7 μήκη, η βολή θα είναι αποτελεσματική. Άλλη μία όμορφη στιγμή που θα καταφέρει να ανεβάσει την αδρεναλίνη στα ύψη. Λύκη παντού. Και για το τέλος θα αφήσω το χορό της καλόγριας. Η καλόγρια είναι τα μαύρα μικρόψαρα που είναι η τροφική αλυσίδα όλων των κυνηγών. Οι νευρικές τους κινήσεις μου προδίδουν πάντα κάποιο ψάρι που κυνηγάει, ροφό, στήρα, συναγρίδα. Η συνέχεια θα μας δείξει ότι τελικά ήταν ένας ροφός που καρτέρευε στην αποχή του βράχου. Και κάπου εδώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που είδατε το βίντεο στο τέλος και κατάφερα να σας δείξω τη θάλασσα μέσα από τα μάτια τα δικά μου.